Φίλες και φίλοι του Heroes for a Day, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι ο Αργύρης και σήμερα έχω κάτι... δεν είμαι σίγουρος για αυτό που θα παρουσιάσω. Είναι... αυτό. Όχι, δεν είναι κάποιο prop που παριστάνει το Arc Reactor του Iron Man. Είναι ένα fidget spinner. Και λέω για περίεργη φάση γιατί δεν είχα ποτέ την καλύτερη γνώμη για τα fidget spinners. Παρ' όλα αυτά όμως μου φέρανε αυτό εδώ το ωραίο κομμάτι. Είναι άσχημο, έτσι. Ωραίο τέτοιο, ωραίο φινιρισματάκι, ωραία χρώματα, έτσι, μεταλλιζέ, ωραία. Βαρούτσικο, κάνει τη δουλειά του. Και φυσικά, τι άλλο, γυρνάει. Οπότε λέω, γιατί να μην το ρίξουμε και μια ματιά. Καλή φάση, έτσι, μια ωραία ευκαιρία. Να το φέρω λίγο έτσι πιο κοντά, το βλέπετε. Είναι πολύ όμορφο και δεν πιστεύω τον εαυτό μου ότι το λέω αυτό για ένα fidget spinner, αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ καλό. Λοιπόν, πάμε να το δούμε επί το έργο. Γυρνάει πολύ καλά. Γυρνάει πολύ καλά. Δεν ξέρω αν ακούγεται και ο ήχος, ας πούμε, της τριβής του μετάλλου, τέλος πάντων τι υλικό είναι αυτό. Αλλά είναι πολύ καλή δουλειά. Έχει 6 πτερυγιάκια, οπότε αφήνει λίγο κενό χώρο. Με αποτέλεσμα να μπορείτε πιο εύκολα να το στρίφογυρίσετε. Είναι αρκετά βαρύ, τέλος πάντων. Και γυρνάει και για ώρα. Έτσι, εγώ που το ψιλοχρονομέτρησα ήταν περίπου γύρω στα 2,5 λεπτά με 2 και 40 δευτερόλεπτα, κάπου εκεί. Είναι ωραίο πράγμα, είναι καλό, εντάξει. Εντάξει, μην περιμένετε τώρα να πετάει Unibeam και τα λοιπά. Αλλά είναι κάτι όμορφο. Και κάτι, ας πούμε, εντάξει, που δεν θα το... δεν είναι κάπως έξω από τα συνηθισμένα. Το βλέπουμε εδώ, ωραίο πραγματάκι. Μ' αρέσει πολύ το design του, που θυμίζει το Arc Reactor στο στήθος του Iron Man. Που έχει κάποιες ακτίνες, έτσι, ο τριγωνικός πυρήνας. Έρχεται σε μια πολύ ωραία συσκευασία. Όλο αυτό έτσι, θα μπορούσατε και να το βάλετε στο στήθος και να παριστάνετε τον Tony Stark. So, you want to run some tests? Run them. And assemble the suit while you're at it. Put it together now. We are unclear as to the I don't want to hear it, Jarvis. That tastes like coconut. Metal. Oh, wow, yeah! Είναι πολύ καλή, είναι αρκετά καλή ποιότητα και δεν περίμενα ότι θα κολλήσω με αυτό το πράγμα. Και είναι τόσο καλό που, κοιτάξτε, ακόμα και ο πυρήνας, ας πούμε, γυρνάει σαν να ήταν, εντάξει, δεν γυρνάει τόσο γρήγορα, αλλά γυρνάει σαν να ήταν μόνο του fidget spinner μέσα σε fidget spinner. Inception. Στο φως του φακού κάνει και διάφορα πράγματα. Λοιπόν, είναι ωραίο. Δεν είναι τίποτα τρομερό, αλλά είναι ωραίο, έτσι, και σαν εικόνα και σαν παρουσιαστικό και σαν σπινιάρισμα, να το πω έτσι. Λοιπόν, ας το πούμε αυτό είναι ένα special επεισόδιο. Δεν είχαμε κανονικά φιγούρα να παρουσιάσουμε, ωστόσο και αυτό, έτσι, πιστεύω ότι άξιζε τον κόπο, έτσι, για τα μάτια. Και όχι μόνο. Λοιπόν, να περνάτε καλά και The Heroic continues.